Ποιος ήταν ο ρόλος αυτής της καταδύσης? Ο ρόλος μου ήταν να βιντεοσκοπήσω και όσο μπορώ να φωτογραφίσω και κάποια κομμάτια της αποστολής. Κατά την αποσυμπίεση των δυτών, στο πέρασμά του στο παράθυρο, και μετά στο μέσα κομμάτι, στα πρώτα 50-70 μέτρα του σπηλαίου. Είναι εύκολη η φωτογράφηση και η βιντεοσκόπηση μέσα σε ένα σπήλαιο? Ήταν λίγο δύσκολη, γιατί οι μέρες ήταν αρκετά βροχερές, με αποτέλεσμα να είναι θολωμένο όλο το πρώτο κομμάτι της σπηλιάς και να μας δυσκολέψει στα πλάνα τα πρώτα. Στα μέσα πλάνα στα δήκαμε λίγο πιο καλά. Δεν λέμε κουβέντα, κουβέντα, παραμικρή. Διανύουμε την καταθλιπτική περίοδο Οκτωβρίου 2009 στη λίμνη της Βουλιαγμένης. Νέα περίοδος και νέοι στόχοι για την ομάδα κατάδυσης. Αυτή τη φορά η ομάδα καλείται να περισυλλέξει δείγματα νερού και απολιθωμάτων από το νέο τμήμα που εντόπισε και εξερεύνησε τις προηγούμενες καταδυτικές περιόδους. Αυτή η κατάδυση θα πρέπει να έχει παραμονή 15 λεπτών στο βάθος μείον 125 μέτρων, ίσως και λίγο βαθύτερα. Η οργάνωσή της δεν μπορεί παρά να είναι ακόμα πιο δύσκολη από τις προηγούμενες. Γιώργο, θα πρέπει να δούμε ένα λεπτό σημείο που είναι το πέρασμα από τα 80 στα 120. Okay. Εκεί θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε το σταθμό που έχουμε φτιάξει. Αν θυμάσαι, είχαμε πει και τις προάλλες, όπου θα αφήσουμε τα σκούτερ για να φύγουμε μόνο πλέον με τις διπλές μας, να κατεβούμε στα 120. Εκεί θα αφήσουμε τα μπουκάλια με τα οποία φτάσαμε, τα σκούτερ, και θα φύγουμε μόνο με διπλές. Πόσο χρόνο υπολογίζεις ότι θα χρειαστούμε για την αλλαγή αυτή? Αν σκεφτώ την προηγούμενη εφαρμογή, νομίζω ότι 4 λεπτά είναι καλά. Okay. Οπότε έχουμε ένα δεκάλεπτο μέχρι τα 80, συν 4 παραμονή για να κάνουμε την αλλαγή. Αν δεις τον πίνακα, το σχέδιο που είχαμε φτιάξει, θα δεις τους χρόνους ακριβώς. Και για τη μεγάλη βουτιά στα 130 μπορούμε να τους διορθώσουμε επί τόπου. Ωραία. Λοιπόν, θέλουμε την επιφάνεια με το 1550. Ακριβώς. Και περνάμε από τα 61 μέτρα, συνηθίζοντας να βλέπουμε το ίδιο μείγμα, όπου είναι ο σταθμός που θα μας περιμένει μετά με τα αέρια, στο 7ο λεπτό. Και καταλήγουμε στα 80, στο 10ο λεπτό. Ακριβώς. Στο 10ο λεπτό, στα 80 μέτρα, θα κάνουμε 4 λεπτά και θα αναχωρήσουμε το 14. Ακριβώς. Με προορισμό τα 125 και ίσως ότι παραπάνω βγει μέτρα. Ό,τι δώσει. Στα 125 θα έχουμε μία παραμονή 15 λεπτών. Γιώργο, να επισημάνω, θέλω, σε παρακαλώ δες το, στα 80 μέτρα, ναι, το χρονικό περιθώριο που έχουμε να εκμεταλλευτούμε βάσει του σταθμού που φτιάξαμε, να εκμεταλλευτούμε τις φιάλες που θα αφήσουμε αλλά και θα πάρουμε στην επιστροφή, καθώς και τα σκούτερ. Τι εργασίες έχουμε να κάνουμε στα 80? Έχουμε να τοποθετήσουμε τα δύο stage καθόδου ασφαλείας, να ασφαλίσουμε τα σκούτερ, να κάνουμε αλλαγή στον bottom mix και να φύγουμε για τα 125. Συμφωνώ. Θεωρώ ότι αν λειτουργήσουμε ομαδικά και με συνεργασία, κάθεσαι στο σταθμό, δένεις τα δικά σου δικές σου φιάλες και το σκούτερ σου δίνω τα δικά μου και αναχωρούμε μαζί, δεν θέλουμε παραπάνω από 4 λεπτά. Ναι. Άρα, αναχωρώντας το 14 από τα 80, θα είμαστε στο 125, όχι στο 15 που έχω γράψει, στο 19. Ακριβώς, και 5 λεπτά η κάθοδος λέω. Μπράβο. 19. Το 19 φτάνουμε στα 125. Συν 15 λεπτά
Συν 15 λεπτά λοιπόν, οπότε μας πάει σύνολο 34. Αναχώρηση από τα 125 στο 34. Πολύ ωραία. Ξεκινώντας από εδώ, για να ανέβουμε τη διαγώνια των 45 μοιρών βγαίνοντας μέσα από τα 125 μέτρα, θα είμαστε στα 80 μέτρα μετά από 5 λεπτά. Μετά από 5 λεπτά. Το οποίο είναι μάλλον πιο λογικό να είναι 6, γιατί έχουμε να κάνουμε και στροφή διαγώνια πορεία. Οπότε μας πάει στα 40 στρογγυλά. Εδώ στα 80 κάνουμε την αλλαγή στο 15-51. Εδώ στα 80 κάνουμε ακριβώς το ανάποδο από αυτό που κάναμε όταν φτάναμε στα 80. Παίρνουμε τις φιάλες πάνω μας, ακριβώς. Κάνουμε αλλαγή και φεύγουμε τα σκούτερ για το μεγάλο σταθμό αποσυμπίεσης. Οκ, συμφωνώ. Από το 39, από το 40 λοιπόν, αυτό θα μας πάρει άλλο ένα τετράλεπτο. Ναι, είναι 4 λεπτά. Δεν μπορούμε να κινηθούμε νωρίτερα. Όχι Γιώργο, βάλε και την αλλαγή 4 λεπτά να είμαστε... Εδώ θα μας έχει βγάλει και βαθιές τάσεις. Από εδώ και πέρα Γιώργο πρέπει τώρα να έρθουμε στον υπολογιστή για να πατήσουμε, να μας κάνει ανάδυση, να μας κάνει υπολογισμό αποσυμπίεσης από τα 80 και πάνω. Να συμπεριλάβουμε όμως ότι θα κάνουμε μια παραμονή στα 80 και να δώσουμε ascent από εδώ και πάνω. Από εδώ και πάνω. Μετά από 4 λεπτά. Μετά από 4 λεπτά. Αναχώρηση στο 44. Σωστά. Τα 80 μέτρα αφού έχουμε φτάσει στο 40. Για ένα να το υπολογίσουμε αυτό στον υπολογιστή. Λοιπόν, για πάμε. Έχουμε αναχώρηση από τα 80 μέτρα στο 44. Συμφωνώ, στο 44. Από εκεί και πέρα πρέπει να το κάνουμε τώρα. Δώσ' το ascent για να με δούμε τι να βγάλει. Λοιπόν, κοίταξε την καμπύλη που μας βγάζει. Έχουμε αλλαγή αμέσως μετά, δηλαδή από τα 80 που θα φύγουμε. Έχουμε την πρώτη στάση, ναι. Και μετά μας βγάζει αλλαγή στα 60. Ακριβώς. Εκεί στα 60, καλά οι ενδιάμεσες στάσεις μπορεί να μεταβληθούν και τις σχεδιάσουμε. Ναι. Να μείνουμε όμως στο σταθμό των 60. Εκεί είναι η στιγμή όπου θα συναντήσουμε τον Βασίλη. Σωστό. Τον οποίο ο οποίος θα έχει την αρμοδιότητα να επιβλέψει την προσέγγιση μας στο σταθμό, τις αλλαγές των αερίων. Εκεί μας περιμένουν από 2 κουβέλια ο καθένας. Εκεί μας περιμένουν από 2 κουβέλια ο καθένας. Εκεί λοιπόν είναι μια περίπτωση καλή που θα αφήσουμε όλες τις φιάλες που κουβαλάγαμε από πριν μαζί. Σωστό. Για να πάρουμε τις νέες. Λοιπόν, σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια κατάδυση στα 130 μέτρα, προσπαθώντας να εξερευνήσουμε και να δούμε μέχρι πού πηγαίνει το νέο άνοιγμα στο κομμάτι του σπηλαίου Βουλιαγμένες που έχουμε ανακαλύψει. Αυτό λοιπόν θα γίνει από μια συντονισμένη ομάδα όλων εμάς που βρισκόμαστε εδώ σήμερα και θα κάνουμε ένα πέρασμα ξανά των τεχνολογιών που φάγει ο καθένας από εμάς έτσι ώστε να είναι όλα φρέσκα στο μυαλό μας στο νερό. Έχουμε λοιπόν μια ομάδα των βασίλερων διτών, οι οποίοι θα είναι ο Γιάννης Οδοντόπαπας και εγώ, όπου θα ξεκινήσουμε πρώτοι, φεύγοντας προς το σπήλαιο, περνώντας τα ελέγχους των φιάλους που έχουμε τοποθετήσει από χθες που βρίσκονται στις θέσεις τους, στο βάθος των 60 μέτρων, και μαζί με τον Γιάννη, ο οποίος θα μας συνοδεύσει σε όλη τη διάρκεια της κατάδυσης, θα περάσουμε, θα αφήσουμε τις φιάλες στο βάθος των 80 μέτρων, που είναι ο σταθμός, και από εκεί, αφήνοντας σκούτερ και φιάλες, μόνο με τις διπλές, θα φύγουμε για να δούμε κατά πόσο το πέρασμα οδηγεί προς ποιο σημείο και σε ποιο βάθος. Στο λίγο αργότερα χρονικό διάστημα, θα δείτε στα πινακάκια τα οποία σας έχω δώσει, υπάρχει ακριβώς πάνω τα ραντά με αναχώρηση. Θα φύγει η ομάδα ουσιαστικά ο Βασίλης ο Μαύρος, ο οποίος θα μας περιμένει στο σταθμό των φιαλών των 60 μέτρων, όπου θα ελέγχει αν οι αλλαγές, όταν εμείς θα επιστρέφουμε οι τρεις από το βάθος γίνονται σωστά και αν χρειαζόμαστε καμία παραπάνω βοήθεια. Μέχρι εδώ αυτά είναι κατανοητά. Ωραία. Η ομάδα του Cavern θα έχει ήδη τοποθετήσει, αυτή τη στιγμή βρίσκονται ήδη στο νερό, δηλαδή τοποθετώντας φιάλες σε όλο το Cavern μέσα, τα μείγματα αποσυμπίεσης, όπου με την επίβλεψη του Δαμιανού, ο οποίος θα βρίσκεται έξω από το Cavern, περιμένοντας την ομάδα των τριών διτών εμάς να βγούμε προς τα πάνω, και αυτή η ομάδα θα ξαναμπεί στο νερό μετά για να μπορέσει να υποστηρίξει την αποσυμπίεσή μας και να μαζέψει και τα τελευταία μπουκάλια.